Βαλενδίνα ήτανε. Κυρία, αυτό σας κάνει κακό. Θα μπορούσε να ήταν η... Χειρότερο είναι πάντως να μην ξέρω. Δεν ξέρω, καθάριζα το χαλί της κάρας. Ένα καφεδάκι μπορώ να έχω? Ξέρετε, Τι καφέ? μιλούσανε... Ό,τι να είναι, μου, αρκεί να είναι μέτριος. Και νομίζω ότι μιλάγανε για λεφτά. Μέτριος. Ναι, λεφτά, πολλά λεφτά μάλιστα. Είπε πως τα είχε βάλει σε ασφαλές μέρος και όταν ήταν έτοιμος να πει πού, εγώ έριξα το κεφάλι του απορριμματικού των χαλιών και έκανα θόρυβο. Ίσως μιλούσαν όμως για κάτι ξέρω. Όχι, δεν μιλούς. Ξαναλένε η κόρη της Κάμπη. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Υπόθεση αυτοκτονίας στα Σεπόλια. Θα συνδεθούμε αυτή τη στιγμή με τον Δημήτρη Κατσαρό που είναι εκεί για να μας περιγράψει τα γεγονότα. Δημήτρη, μας ακούς? Ναι, Τρίφωνα, κυρίες και κύριοι, η κατάσταση όπως όλοι βλέπετε είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ο υποψήφιος αυτόχειρ είναι έτοιμος. Ναι, είναι έτοιμος να σαλτάρει και οι αστυνομικές δυνάμεις έχουν κυκλώσει ολόκληρο το τετράγωνο. Τι φοβούνται οι αστυνομικοί, Δημήτρη, και έχουν κυκλώσει το τετράγωνο? Οι αστυνομικοί, Τρίφωνα, φοβούνται. Ναι, Τρίφωνα, οι αστυνομικοί φοβούνται μια πιθανή εμφάνιση της συζύγου που πιθανόν να είναι μοιραία για τον άτυχο αυτό άνθρωπο. Κάτι τέτοια μου κάνει και δικιά μου η στρίγκλα και θα την πληρώσει κανένας αθώος. Θα λυτριάσω κανένα πελάτη να πάω φυλακή, να ησυχάσω. Μπορούμε να έχουμε ένα πλάνο από τον άτυχο αυτό άνθρωπο? Ναι, Τρίφωνα, θα προσπαθήσουμε. Πάντως είναι από όσο μπορώ να δω ένας άντρας γύρω στο 1,65, ανοιχτόχρωμος και τον βλέπω και λίγο χλωμό. Θα έλεγα ότι είναι πολύ δημοσιογραφικός τύπος, με μεγάλη ευαισθησία απέναντι στους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Αντιλαμβάνεται σαφώς ότι και εμείς κάνουμε τη δουλειά μας. Αφήστε με, ρε παιδιά, δεν την αντέχω άλλο. Μόλις αρχίσει και τσιρίζει μου τρυπάει το μυαλό. Τι έγινε, δεν σου άρεσε ο καφές? Μια χαρά ήταν. Δεν τον ήπιες όμως? Όχι. Κύριε, Ορίστε. μετά θα γυρίσετε στην Αθήνα. Και τι ρωτάς? Τελειώνω στις 5. Θα με πάρετε μαζί σας? Σε πάρω, ξέρω εγώ. Όλη η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα την πρωτοφανή αυτή ιστορία. Από ό,τι με ενημερώνουν αυτή τη στιγμή από το κοντρόλ, ουδέποτε στην ιστορία των αυτοκτονιών έχει παρουσιαστεί αντίστοιχη περίπτωση. Ας ακούσουμε όμως τι λέει ο ίδιος. Ποιος ξέρει τι τις έκανες? Δημήτρη, με ακούς? Παλιάνθρωπε. Ναι, όπως είπες. Κατάλαβες, κύριε. Όλοι οικονομάνε. Και από πού, σε παρακαλώ? Μίζες, προμήθειες, παντού μαύρο χρήμα. Και έχουνε σπιταρώνες, κότερα και κάτι δίμετρες κομμενάρες. Εσύ τις κομμενάρες ζήλεψες? Γιατί να μην τη ζηλέψω, ρε Έρμιον? Γιατί να μην τη ζηλέψω, δηλαδή? Όχι ότι μπορώ να κάνω και τίποτα, γιατί τέλος πάντων είμαι και παντρεμένος άνθρωπος. Αλλά γιατί να τις έχουν οι άλλοι καλύτεροι, οι άλλοι από μένα? Στο κάτω-κάτω εγώ έχω και πτυχία. Και ο άντρας με έχει πτυχία και δουλεύει ταξιτζής. Ορίστε, τα είδες? Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι κλειψιματίας. Γιατί δεν τρέχει μέσα από τα κόμματα. Γιατί είναι. Βλάκας. Είδες τι λες τώρα? Έτσι, τον ακέραιο παιδί μου τον λέμε βλάκα. Αλλά ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε, βρε? Ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε? Να κλαίμε τη μοίρα μας. Να τους κάνουμε μια επανάσταση, πρέπει. Αυτό πρέπει. Σιγά τα αίματα. Όχι, ρε, και εσύ τέτοια επανάσταση. Εννοώ να αρχίσουμε την αντίσταση. Εγώ, ας πούμε, να πλακώσω στις αναφορές όλα τα λαμόγια όπου βλέπουμε ρεμάλια να φωνάζουμε. Πόθεν έσχες, κύριε, τη βιλάρα σου, την κοτεράρα σου, την κομμενάρα σου. Την κομμενάρα τη βγάζει κανείς με την ομορφιά του. Σιγά τους ωραίους, μωρέ. Γιατί εμείς τι είμαστε, δηλαδή, άσχημοι? Άντε μη μου τη δώσει τώρα και αρχίσω αύριο το πρωί τις αναφορές από τον έτσι. Ναι. Μάλιστα. Ο έτσι σε θέλει. Τι θέλει? Τι θες να ξέρω? Ερμιονή, δεν πιστεύω να παρακαθώνεις όλες αυτές τις βλακίες που λέω εδώ μες στα νεύρα μου. Για τέτοιο με έχεις, Εντάξει, Πασαρίδη, το καταλάβαμε ότι ήρθες. Παρασίδης, κύριε Διευθυντά. Εντάξει, και πώς κάνεις έτσι? Τόσο μεγάλη ιδέα δηλαδή έχεις για το όνομά σου? Όχι, δεν είναι αυτό, αλλά είναι το δικό μου, ξέρετε. Α. Λοιπόν, για να σας πω. Μάλιστα. Τώρα τελευταία μαθαίνω ότι είσαι λίγο νευρικός. Νευρικός εγώ?
Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Διευθυντά? Εγώ είμαι Αρνάκη, ο πιο ήσυχος υπάλληλος εδώ μέσα. Και όλες αυτές οι αναφορές που μας απειλείς. Όλους μας. Εγώ αναφορές. Τι λέτε τώρα, κύριε Διευθυντά? Όποιος σας το είπε αυτό είναι πολύ μεγάλος ψεύτης και πολύ μεγάλος συκοφάντης. Και να τον εφέρετε μπροστά μου να του το πω και κατάμετρα. Κατά επίνειον του πύργου. Κολών. Κατά κολών. Ναι. Λοιπόν, πάρε αυτό εδώ το φάκελο και να το μελετήσεις. Το όμικρον. Λοιπόν, αύριο χρειάζομαι συζήτηση. Όντως. Μάλιστα, αύριο. Α, και όποιος σας το είπε αυτό για το ότι εγώ δηλαδή αναφορές και... Εντάξει, Παρασίδη, πήγαινε. Συγγνώμη, Πασαρίδης είπαμε. Εντάξει, πήγαινε. Μάλιστα. Ωμέγα. Εγώ νηπιαγωγός έχω τελειώσει. Αλλά δεν έβρισκα δουλειά και έτσι αναγκάστηκα να δουλέψω εδώ. 2 ώρες να πάω, 2 ώρες να γυρίσω, 8 ώρες όρθια, πάει η μέρα. Τι λέει ρε χαρά μου. Και καλά σήμερα, βρήκα εσάς που είστε καλός άνθρωπος. Τις άλλες μέρες περιμένω και 1 ώρα το λεωφορείο. Τι λέει ρε χαρά. Νηπιαγωγός, Έλα. Πού είσαι? Πού θες να είμαι, στον δρόμο είμαι, έρχομαι. Και πού το ξέρω εγώ ότι είσαι στο δρόμο? Αφού στο λέω ψέματα θα σου πω. Όχι, θα μου πεις την αλήθεια. Γιατί άργησες να το σηκώσεις? Τι άργησα? Μην κάνεις ότι δεν ακούς. Γιατί άργησες να σηκώσεις το τηλέφωνο? Αφού σου λέω οδηγάω, τι θέλεις να κάνω, να αφήσω το τιμόνι να σκοτωθώ? Πώς οδηγείς, αφού δεν ακούω βουμ-βουμ? Βουμ, εντάξει. Ψέματα λες. Με κάποια είσαι σε κανένα μοτέλ και βγάζεις τα μάτια σου. Ωραία, με κάποια είμαι σε κανένα μοτέλ και βγάζω τα μάτια μου. Σήκασε τώρα. Πώς να ησυχάσω, ρε? Πώς να ησυχάσω που μου έχεις φάει τα νιάτα μου με τις γκόμενες? Σταμάτα γάμο τη συμφορά μου, γάμο. Σταμάτα, σου λέω στον δρόμο είμαι έξω τη Μαλακάς, έρχομαι σπίτι που να είναι. Άντε, γύρνα σπίτι σου τώρα. Η γυναίκα σου. Είδες πώς μου φαίνεται. Τι πάθαινουν οι γυναίκες μετά το γάμο, αλλάζουν οι ορμόνες τους. Εγώ γι' αυτό δεν παντρεύομαι. Είδες πώς με αδικεί, βρε χαρά μου, δηλαδή μου έλεγε προηγουμένως ότι ήμουνα με κάποια σε ένα μοτέλ και έβγαζε τα μάτια μου. Το κατάλαβα. Είδες πώς με αδικεί, χαρά μου, είδες. Είδα, βρε χαρά μου, είδα. Το ερώτημα που βασανίζει όλους μας αυτή τη στιγμή είναι θα πηδήξει ή δεν θα πηδήξει. Καθώς οι ώρες περνούν, η αγωνία κορυφώνεται και οι οπερατέρ μας βρίσκονται αυτή τη στιγμή στη θέση τους για να καταγράψουν το πλάνο της πτώσης. Αχ, βρε, μην κάνεις τόση φασαρία, πονάει το κεφάλι μου. Να πάρε ο διάολος, αυτό δεν είναι σπίτι, ναρκοπαίδιο είναι. Σου έχω πει ρε παιδάκι μου να βάλεις δίκη τάξη εδώ μέσα, θα σκοτωθούμε καμιά ώρα. Τι έπαθες? Τι έπαθα, τι έπαθα, έπεσα, τσακίστηκα, σκοτώθηκα, δεν το βλέπεις. Τι δουλειά έχουν όλα αυτά τα πράγματα μέσα στο σαλόνι. Εγώ γιατί δεν πέφτω ποτέ, μου λες? Εσύ δεν πέφτεις γιατί δεν κινείσαι και καθόλου, έχεις φυτρώσει εκεί στον καναπέ. Έλα, πάρτα. Για σένα είναι. Λουλούδια. Μυρίζουν. Ναι, το έχουν αυτό τα λουλούδια. Δεν μ' αρέσουν. Τα λουλούδια που μυρίζουν δεν μ' αρέσουν. Α, σ' αρέσουν αυτά που δεν μυρίζουν? Όχι. Α, δηλαδή δεν σ' αρέσουν τα λουλούδια γενικώς. Τα λουλούδια μ' αρέσουν. Απλώς αντιπαθώ αυτά που μυρίζουν και αυτά που δεν μυρίζουν. Δημήτρη, προσοχή, δεν το κάνει επίτηδες. Το νου σου διότι μπορεί να την πατήσει και ο πλέον ψύχρεμος. Τι μουρμουρίζεις, βρε αγάπη? Τι νομίζεις ότι βρήκα στο πέτο του, Μαρία μου? Τι βρήκες? Μια ξανθιά τρίχα. Ξανθιά τρίχα? Κατάξανθη, μου βγάλει τα μάτια. Φυσικό ξανθό ή βαμμένο? Δεν έκανα και ανάλυση, έχει καμιά σημασία? Μεγάλη, για να καταλάβουμε την ηλικία της λεγάμενης. Τα νέα κορίτσια σήμερα δεν βάφονται, Τζένι μου. Δεν ξέρω, Μαρία μου, δεν ξέρω. Την έχεις μαζί σου? Όχι.
Και τότε τι ήρθες να κάνεις? Αν δεν τη δω, τι συμπεράσματα θα βγάλω? Έχεις δίκιο, δεν το σκέφτηκα. Την πέταξα στα σκουπίδια. Πετάνε τέτοιες αποδείξεις στα σκουπίδια? Εγώ τόσα χρόνια του την έχω στημένη του δικού μου να βρω κάτι. Μία απόδειξη, ένα ενοχοποιητικό στοιχείο να τον χορέψει τα ψή και τίποτα. Λαμβάνει τα μέτρα του. Αχ, βρε Τζένι μου, τόσο φροντιστήριο χαμένο πάει. Είμαι μπούφος, φαίνεται. Τι μέτρησες τουλάχιστον? Πρέπει να ήταν γύρω στις 40 εκατοστά. Και τώρα η κρίσιμη ερώτηση. Ίσια ή κατσαρί? Έχει αυτό σημασία? Μεγάλη. Γιατί μία ίσια τρίχα 40 εκατοστών τι μας λέει? Μας λέει ότι η λεγάμενη είναι μακριμαλούσα. ότι πρέπει για ξεμάλιασμα. Και αυτό σωστό. Επίσης μας λέει πολλά και για την ηλικία της. Ξέρεις καμία όριμη γυναίκα να έχει μακριά μαλλιά? Οι περισσότερες τα βαριούνται. Άντε το πολύ να τα αφήσουν μέχρι τον ώμο. Ενώ μία κατσαρή τρίχα 40 εκατοστών μπορεί να έχει μία οποιαδήποτε γυναίκα. Γιατί η κατσαρή τρίχα χάνει μήκος, κατάλαβες? Ίσια ήταν. Τζένι μου, τον χάνεις τον άντρα σου. Αχ, μην με φουντώνεις, Μαρία μου, γιατί έτσι μου έρχεται να πάω να του βγάλει τα μάτια. Να το κάνεις. Να το κάνεις, Τζένι μου, γιατί αυτό εκτονώνει τα νεύρα. Εγώ ξέρεις πως εκτονώνομαι? Όχι. Φαντασιώνομαι. Τη μία του κόβω κάτι. Την άλλη είναι άρρωστο στο κρεβάτι και εγώ τον αφήνω να ψοφολογήσει. Τεστ μυρωδιάς έκανες? Αυτό δεν το ξεχνάω ποτέ. Πρώτη σκέψη το πρωί και τελευταία το βράδυ. Και? Τίποτα. Τσίφος. Τα ρούχα του μυρίζουν τη δική του κολόνια. Έντονα. Έντονα. Έχει καμιά σημασία. Μυρίζουν έντονα, κοριτσάκι μου. Ναι, αλλά γιατί έχει σημασία? Γιατί ο άντρας ο ένοχος ραντίζεται με τη δικιά του κολόνια για να καλύψει τις λεγάμενες. Τι σου είπε αυτός? Τίποτα, έκανε τον ανήξερο. Έτσι κάνω όταν έχουν λερωμένη τη φωλιά τους. Βρε Μαρία μου, μήπως είμαστε λίγο υπερβολικές? Μην προσπαθείς να τους δικαιολογήσεις. Ξανθιά τρίχα στο πέτο, ίσον μπουρδούκλωμα. Καλά είμαστε εδώ, χαρά μου? Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Α, τίποτα. Εγώ την εξυπηρέτηση την έχω στο αίμα μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα, χαρά μου. You mean together alone, right? Yeah, together alone. Good. We should probably keep this just between us for a while. Yeah, I wouldn't want to flaunt it in front of Tracy. So how about tomorrow night? What's wrong with tonight? Νίκη. Τι θέλεις? With Tracy. Είμαι έτοιμος. Sorry, that's not fair. Καλά, δεν άκουσες τίποτα? Awkward. Τι είπες? Γάμο το κερατό μου. Είμαι έτοιμος, είπα. Μπράβο. Κάτσε λίγο. Τι μπράβο, Δεν έχεις να πεις? βλέπω. Άσε με. Θέλω να δω λίγο τι... Κάνεις, παιδί μου, με πονάς. Δεν πειράζει. Καλύτερα. Έτσι μπορεί να ξυπνήσεις. Πού με πας? Στην πυροβατοκάμαρα. Μιμή, Τι θέλεις? αν ήθελες να κάνουμε σεξ, θα έπρεπε να μου το ζητήσεις πρώτα. Αυτό έκανα, αργά μου το κερατό. Πήγα και σου πήρα λουλούδια, έσκασε ένα 5.000, αλλά σένα σου μυρίζαν. Μετά ήρθα από πάνω, έτσι πήρα το πιο πονηρό και το πιο πρόστιχο ύφος που διαθέτω, αλλά πού να καταλάβεις εσύ. Έβλεπες τηλεόραση. Είπα και εγώ να σαρπάξω δια της βίας μας και καταλάβεις κάτι επιτέλους. Αμά βρε Μίμη, όλο αυτό έχει στο μυαλό σου. Καλώ στον άντρα μου, τον κουβαλτή μου, την κολόνα του σπιτιού μου. Τι έπαθες, καλέ? Χαίρομαι που σε βλέπω, εσύ δεν χαίρεσαι? Πώς δεν χαίρομαι, ζεστό νερό έχει, Έχει. Τόσα χρόνια αυτή την πλακία δεν τη βαρέθηκες? Μυρίζεις. Τι θα κάνω, άοσμος θα είμαι? Μυρίζεις τη Μάρη που ήσουν, α? Έλα ρε, μια ζωή την πια ιστορία, ταξίδευα, δούλευα, όλη μέρα στον δρόμο ήμουνα. Μήπως ήσουν με καμιά ταυρατισμένη χωριάτισσα και κυλιώσαν στα χωράφια? Καλύτερα να ξέρα, δεν σέβεσαι τίποτα. Τίποτα πια. Την κουρασή μου, τον αγώνα μου, σαν την άδικη κατάρα από το πρωί όλη μέρα στον δρόμο είμαι, δεν σέβεσαι τίποτα. Ποιο δρόμο, βρε? Όλο έξω από τη μαλακάσα μου έλεγες ότι ήσουν, α? Μια φορά στο είπα. 2. Αφού με πήρε σε διάστημα μισού λεπτού. Ήθελε να δω πως κάνεις λάθος, αλλά βέβαια οι ψεύτες δεν κάνουν λάθη. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ. Θέλω να πάω να κάνω ένα μπάνιο, θέλω να πάω να τσιμπήσω κάτι και μετά να πάω να ψοφολογήσω να ησυχάσω. Δεν έχω όρεξη για καυγά. Άσε. Γιατί έχω
όρεξη για καυγά εγώ. Εγώ που είμαι κλεισμένη όλη μέρα μέσα στο σπίτι ενώ εσύ ταξιδεύεις. Πού πας? Στο μπάνιο, κυρία. Επιτρέπετε να πάω στο μπάνιο? Μα δεν το έχω απαγορεύσει εγώ ποτέ. Αχ, Μίμη μου, άντε αργείς πολύ. Γιατί έσκανα ραντεβού. Στις 10 αρχίζει το σύριαλ, θα το χάσουμε. Τώρα γιατί σταμάτησες, τι έπαθες? Τι έπαθα? Blackout έπαθα. Εγώ φταίω πάλι. Όχι, εγώ φταίω. Εγώ που επιμένω σε αυτό το θέμα. Δεν μου λες, σε ενδιαφέρει καθόλου το σεξ? Το σεξ? Πώς, με ενδιαφέρει. Αλλά δεν κάνω σαν και σένα που το έχεις συνέχεια στο μυαλό σου. Δεν πριν παντρευτούμε έκανες άλλη σάρα. Τώρα τι έπαθες? Τώρα που παντρευτήκαμε πάει, μου πέρασε. Τι είναι ρε γαμώ, το γκρίπι να σου περάσει? Άξε, παρακαλώ, μη φωνάζεις. Μπορείς να μου πεις τουλάχιστον γιατί παντρευτήκαμε? Μη. Με θεωρείς για καμιά ανόητη. Ξέρω γιατί παντρεύονται οι άνθρωποι. Για να ζήσουν μαζί και να κάνουν οικογένεια. Ναι, να κάνουν και κανένα παιδάκι, να ακούσουμε και λίγο γέλιο εδώ μέσα. Εγώ αυτό που δεν κάνουμε παιδί. Ποιος θέλει, εγώ δεν συλλαμβάνω. Εσύ πρέπει να συλλάβεις. Αλλά για να συλλάβεις πρέπει να προηγηθείς σεξ. Μη. Ξέρεις τι διάβασα κάπου? Ότι εσείς οι άντρες έχετε αιμονή όσον αφορά στο σεξ. Πού? Τι ψάχνεις τώρα, τι κάνεις? Μη. Ψάχνω γαμώτο, τι ψάχνω? Την πιτζάμα μου ψάχνω γαμώτο, την πιτζάμα μου. Αυτό που δεν καταλαβαίνω σε σένα, Μίμη, είναι γιατί είσαι συνέχεια τόσο εκνευρισμένος. Γιατί ρε γαμώτο, περνάω 8 ώρες από τη ζωή μου καθημερινά στο κολοϊπουργείο, κατάλαβες? Και εγώ που πάνω και τον κολοδιευθυντή να μου τα πρίζει. Ξέρεις τι μου κάνει κάθε φορά, Ξέρεις τι μου κάνει? Κάθε φορά που πάω να μιλήσω μου αφαιρεί το λόγο. Και αυτό γιατί είναι κομπλεξικός, κατάλαβες, και γιατί με συλλεύει. Διότι εγώ έχω 4 πτυχία και αυτός με το ζόρι κατόρθωσε να τελειώσει το πανεπιστήμιο. Αλλά αυτός βλέπεις είχε μια γλώσσα να. Έγλυφε τους υπουργούς, γι' αυτό έγινε διευθυντής. Και μόλις τελειώνει αυτό το μαρτύριο και θέλω να γυρίσω στο σπίτι μου, θέλω και εγώ κάποιος να με προσέξει, σε κάποιον να μιλήσω. Έρχομαι εδώ πέρα, σου μιλάω σένα και δεν ακούς. Ακούς, σου λέω, σου μιλάω και δεν ακούς. Νίκη. Έλα ρε παιδάκι μου, τώρα τι έπαθες? Δες. Την άφησε για την κουμπάρα του. Φου ρε, τι πνίγεις τώρα ή αυτοκτονείς? La première fois qu'on va dans la lumière. Τι κοιτάς? Τι θες να κοιτάς, το έργο κοιτάζω. Βλέπεις τίποτα άλλο να κοιτιέται εδώ μέσα? Το έργο ή την κόμενα? Νομίζω ότι δεν ξέρω τι σκέφτεσαι. Έχω μπει μες στο μυαλό σου και παρακολουθώ τις σκέψεις σου. Τώρα θα ήθελες να ήσουν μαζί της και να βγάζετε τα μάτια σας. Πες το μωρό μου, ομολόγησέ το, γιατί δεν μου το έλες εμένα. Πες το μωρό μου, πες το καλό μου, πες μου το. Τι θα ήθελα εγώ να σου κάνω τώρα, ξέρεις τι πραγματικά τι θα γούσταρα έτσι να σου κάνω, να το ευχαριστήσω, να το σκουζώ. Τι? Να σου κόβα τη γλώσσα χράτσι με ένα ψαλίδι. Εδώ είναι. Κόψτε να. Σου κόπηκε η όρεξη? Πολύ χαίρομαι. Stellen wir genau bei den jetzt. É porque há um espaço muito grande de tempo entre uns e outros. E esse é 88, esse é 90. Αυτός δεν την αγαπάει πραγματικά. Αυτή όμως είναι ερωτευμένη μαζί του έως θανάτου. Αυτός κάνει έρωτα μαζί της για να τον βοηθήσει στην καριέρα του. Τη χρησιμοποιεί. Αυτή όμως... Έλα Χριστέ και Απόστολε, κοίτα τι που φτιάχνετε με το έργο. Φτιάχνεσαι με το έργο, πουλάκι μου. Καινούργιες δραματικές εξελίξεις από το μέτωπο του από στιγμή σε στιγμή αυτόχειρο. Από λεπτό σε λεπτό εμφανίζεται η σύζυγος. Ο δε σύζυγος κάνει δραματικές δηλώσεις. Δεν θα ξαναπέσω στα χέρια της ζωντανός. Ο ανταποκριτής μας θα μας ενημερώσει. Δημήτρη, με ακούς? Ναι, όπως είπες και εσύ Τρίφωνα, οι εξελίξεις είναι πλέον δραματικές. Ο από λεπτό σε λεπτό αυτόχειρ είναι αποφασισμένος να θέσει τέρμα στη ζωή του παρά να παραδοθεί στη σύζυγο που τον διεκδικεί. Ας ακούσουμε όμως τι λέει ο ίδιος. Θα ζήσω ελεύθερο πουλί,
Κι όχι κορόιδος στο κλουβί. Όπως βλέπετε κι εσείς, έχει περάσει από τις δηλώσεις στα εμβατήρια. Και αυτό υποδηλώνει σαφώς ότι δεν σκοπεύει να παραδοθεί. Ποιος ξέρει τι τραβάει το ανθρωπάκι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα μου βάλετε ένα ουζάκι. Με μεζέ. Με μεζέ ή χωρίς μεζέ. Ξέρω εγώ, βάλτε με μεζέ. Άντε. Φτιάξε ένα μεζέ. Φτιάχνω εσύ. Το σερβίρω εγώ το ανθρωπάκι. Γιατί? Δεν το βλέπεις. Σκασμένος φαίνεται. Μια χαρά. Εδώ είναι το ουζάκι. Έρχεται σε λίγο και το μεζεδάκι. Σκασμένος, Φαίνεται. Άμα σε πιάσω από τη μύτη, είσαι έτοιμος να εκραγείς. Γυναίκα ή προϊστάμενος. Έλα, μίλα ελεύθερα. Εδώ δεν σερβίρουμε μόνο ποτά. Σερβίρουμε και ψυχοθεραπεία. Και οι δυο. Κατάλαβα. Ο ένας βάζει τον παρούτι και η άλλη ανάβει το φυτίλι. Μην το βάζεις όμως κάτω. Θα σου βάλω άλλο ένα. Και αδερφή μου, όσο καλή μαγείρισα είναι, τόσο στρίκλα είναι. Αδερφή σας είναι η κυρία. Δυστυχώς, μου κλήρωσε. Περαστικός ή της γειτονιάς. Εδώ, στη γωνιακή πολυκατοικία μένω. Πα, και πώς δεν σε έχω δει. Δεν βγαίνω πολύ συχνά. Είμαι άνθρωπος του σπιτιού μου. Έρχομαι κουρασμένος από τη δουλειά, ξαπλώνω κάνα 2 ώρες. Μετά ξανακοιμάμαι. Τα Σαββατοκύριακα με τους συγγενείς. Ακροταφείο δηλαδή. Μη χειρότερα. Α, κέρασε όλο ένα. Εγώ κερνάω, Όχι, εγώ τι αλίμονο, πρώτη φορά ήρθα στο μαγαζί. Άσε, κερνάς τα υπόλοιπα. Αποφασίστε ποιος θα κεράσει για να κανονίσω τις μερίδες. Και όλη η Ελλάδα παρακολουθεί με αγωνία το δράμα, κυρίες και κύριοι, αυτών των 2 ανθρώπων. Έρχεται όμως η σύζυγος. Νάτι. Κατέβα κάτω, βρε ρε μάλι, που με κάνεις ρεζίλη. Φωνάζει κιόλας, φωνάζει ο Γκοτζίλα που τον έφαγε τον άνθρωπο, τον έφαγε. Ποιος ξέρει τι της έχει κάνει ο θεατρίνος. Με πόσες την έχει κερατώσει, ακόμα και με την καλύτερη της φίλη θα έχει πάει. Αυτό είναι το ανθρωπάκι. Στις προστιχές όλοι οι ίδιοι είστε. Ψηλή, κοντή, χοντρή, αδύνατη. Ρε, μόλις έσκασε μύτη η κατασκευή εκείνη την είδε και χέστηκε απάνω του, ρε. Επειδή έχει λερωμένη τη φωλιά του. Αν δεν την είχε, γιατί να τη φοβόταν. Γιατί είναι τέρας αυτή, γι' αυτό. Ενώ αυτός που βγήκε στο μπαλκόνι να ξεφωνήσει τη γυναίκα του δεν είναι τέρας. Τώρα κάθομαι και συζητάω μαζί σου αφού ήταν για μυαλά κουβαλάτε. Πού πας? Πάω να πιω ένα ούζο. Θες να έρθεις? Ξέρεις ότι δεν μ' αρέσει, γι' αυτό με καλείς. Γιατί δεν μου λες να πάμε κάπου αλλού? Έχεις ραντεβού? Γιατί θέλω να πάω στο συγκεκριμένο ουζερί να πω καμιά κουβέντα με το συγκεκριμένο Θωμά, γι' αυτό. Για να βρίσετε τις συγκεκριμένες γυναίκες, γι' αυτό πας. Το πιάσες. Απαγορεύεται? Το βρίσιμο δεν απαγορεύεται. Το κεράτομα απαγορεύεται. Καλό στον ταξιδιώτη. Κύριε Κώστα, πώς πήγε το ταξίδι? Το ταξίδι καλά πήγε. Τι δεν πήγε καλά? Η επιστροφή. Με το μπήκα στο σπίτι μου, σπάσε πάλι τα νεύρα γυναίκα. Τα έχουν αυτά οι γυναίκες, τι να κάνουν. Μπας και βγάζουν καμιά σχολή πριν παντρευτούν και δεν το ξέρουμε. Σχολή δεν ξέρω, αλλά τις πρικίζει η φύση. Δεν μπορεί με ένα ένστικτο που σου δίνει η φύση να γίνεται τέτοια καταστροφή πια τα νεύρα σου γίνονται κουρέλι. Για να το πετύχεις αυτό χρειάζεται και μια βασική εκπαίδευση. Πάντως η θεωρία σου δεν έχει ακόμη αποδειχθεί. Ωραία τα λέτε. Βρήκε ο Φίλιππας τον Αθαναήλ. Έτσι ξέρω σπίτι, φέρτε κανένα μισή καημένη. Μεζέ. Να μου το λέτε, να μην πηγαίνω έρχομαι, αλλά έτσι σας έχουν μάθει, μανάδες σας. Ρε μόνοι σου δεν τα έφερε, δεν σου πω να φέρεις τίποτα. Ρε τι είναι εδώ, ρε, μας έχουν περικυκλώσει από παντού. Κάτσε να σου πω έχουμε, δηλαδή, Άγια. Γεια σου. Πρόσεξε κάτι. Εδώ υπάρχουν βασικές εναλλαγές συντακτικές για τον ευνηδιασμό. Με τον Μπάγεβιτς θα μιλήσω σήμερα. Διότι εκεί που έχεις αναπτύξει εσύ τις άμυνές σου απέναντι στο στρίγλισμα που σου έρχεται, σου πετάει ξαφνικά ένα κλάμα και στα διάλειο.
Και αν δεν πιάσει αυτό, τι σου κάνει? Τι μου κάνει? Ένα μούτρο μασάτσα γελάδα σου κάνει. Βούδας γίνεται. Ρε, της μιλάς και έχεις απέναντι στην απόλυτη σιωπή. Όλες αυτές οι εναλλαγές δείχνουν σχολή. Κάπου σπουδάζουν τις τεχνικές καταστροφής του νευρικού συστήματος. Καταλάβες? Μιλάς κι εσύ. Τι να πω εγώ που έχω παντρευτεί 4 φορές. Και πώς άντεξε? Τις άλλαζα συνέχεια με τα πρώτα συμπτώματα. Καλό. Βέβαια. Σου κοστίζει λίγο παραπάνω, αλλά έχεις τη συνείδησή σου ήσυχη. Το κεφαλάκι σου ήσυχο. Κατάλαβες? Άσε που η επόμενη κρατάει χαρακτήρα περισσότερο. Υπάρχει βελτίωση δηλαδή. Βέβαια. Σου λέει αυτός ξέρει από χωρισμούς. Δεν μασάει. Άμα καταλάβει ότι είσαι τύπος που χωρίζει, μαζεύεται. Άμα σε δει όμως τύπο μαμούνια, να το συζητάς, να το σκέφτεσαι από εδώ, από εκεί, σε παίρνει από κάτω. Της πήρα ένα μπουκέτο λουλούδια και πήγα σπίτι. Συγγνώμη, αλλά ο φίλος χρειάζεται ακουστική συμπαράσταση. Ναι. Και γιατί τις πήρες τα λουλούδια? Για να την καλοπιάσεις? Όχι, ήθελα έτσι να δημιουργήσω ρομαντική ατμόσφαιρα. Με απότερο σκοπό? Να το κάνουμε. Σωστή κίνηση. Οι γυναίκες πάντοτε συνδυάζουν το σεξ με τα λουλούδια. Τι ξέρουν μωρέ οι άχρηστοι άντρες από γυναίκες και σεξ. Με έγραψε. Θα είχε τους λόγους της. Γιατί? Γιατί έχει κατατήσει φυτό. Όλη μέρα στην τηλεόραση τη βγάζει. Μην το κατηγορείς το φυτό. Δεν είναι απαραίτητα κακό. Πολλοί θα σε ζήλευαν μάλιστα. Μετά εγώ πήγα να κάνω ένα μπανάκι έτσι, να χαλαρώσω λίγο. Μετά πήρα το ύφος μου το ωραίο, κάθηκα έτσι από πάνω της, λέω είμαι έτοιμος. Τι σου είπε? Πέρα βρέχει. Το κατηγορείς το πέρα βρέχει. Δεν είναι απαραίτητα κακό. Αλλά άμα έχεις όλη μέρα το προϊστάμενο πάνω από το κεφάλι σας στα πρίζη, θες κι εσύ κάπου να σου δώσει λίγη σημασία, αδερφέ. Τώρα περί αυτού υπάρχουν αντικρουόμενες θεωρίες. Να στιγμή να μ' αφήσεις ήσυχο, ζητάω. Αυτό ζητάω τίποτα παράλογο, ρε Θωμά. Όχι βέβαια. Τι ζητάμε δηλαδή, να μας προσέξει λιγάκι, αδερφέ. Βέβαια. Τα διάλασε με να πάρω μια ανάσα. Έτσι. Το πρόβλημά μου. Βάλε μια τάξη επιτέλους, Θωμά. Ένας, τα καταλαβαίνουμε. Σωστά, παιδιά, να μπούμε σε μια τάξη για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα όλοι μαζί. Και εσύ, άνθρωπε μου, γύρισε και πες της. Καταλαβαίνω το πρόβλημά σου, αλλά κι εγώ άνθρωπος είμαι, θέλω την ησυχία μου. Δεν κατάλαβατε. Εγώ θέλω να με προσέξει. Μάλιστα. Σωστή συμβουλή σε λάθος άνθρωπο. Μερικές φορές τη σκέφτομαι, Θεόλη μου. Δεν μπορούσες δηλαδή να μου στείλεις ένα κοτορνίθι να μου στέλνεις. Να μου στέλνεις, δεν μου συγχώρεσε με ένα φυτό σαν αυτό στα μάτια. Δεν γινόταν. Μάλιστα. Και ο κύριος από εδώ φυτό διαθέτει. Αλλά και εσύ, βρε Κώστα μου, πρέπει να τη σκίσεις την κάτα. Να τη σκίσω, μωρέ, αλλά πώς? Πώς να τη σκίσεις? Να την πιάσεις και να της πεις: σε καταλαβαίνω, αλλά εγώ παντρεύτηκα έναν άνθρωπο για να με προσέχει. Μα δεν θέλω να με προσέχει, με πνίγει, λέμε. Μάλιστα. Λάθος άνθρωπος σε σωστή συμβουλή. Έκανες θέμα για την τρίχα? Όχι. Καλύτερα να μην κάνεις, το ξανασκέφτηκα. Άσε να νομίζω ότι είσαι βλάκας, ότι δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Να τον παρακολουθήσουμε μια εβδομάδα και μετά βλέπουμε. Σωστά. Τεστ μυρωδιάς μην ξεχάσεις να κάνεις. Μόλις ξαπλώσετε, να χώσεις τη μούρη σου στην κοιλιά του. Εάν μυρίζει άλλο σαπούνι, είναι σαπούνι ξενοδοχείου. Κατάλαβα. Ναι, να χαθούν οι μπεκρούλιακες. Τα πίνουνε και μετά θα πάνε στις γυναίκες τους με τα χνότα να βρωμάνε ούζα. Παντρεμένος? Ναι. Εσύ? Εγώ. Πώς το έπαθες? Εσύ πώς το έπαθες? Εγώ από έρωτα. Αλλά εγώ δεν έπρεπε. Εγώ δεν έπρεπε. Γιατί? Γιατί Μανούλα μου είχε συνέχεια την προειδοποίηση. Μου είχε φάει τα αυτιά στην προειδοποίηση. Αχ, Μανούλα, δεν σ' άκουγα. Πρόσεχε, Κωστάκι μου, λέγε. Πρόσεχε, άμα παντρευτείς, θα σου βγάλει άλλο πρόσωπο. Με την κοιτάς τώρα που είναι στις γλύκες, όταν θα δεις το γαϊδαρό της. Θα δεις μια γυναίκα και δεν το πιστεύεις, Και την είδα και δεν το πιστεύω ακόμα. Είναι τρελή. Είναι τρελή, όμως λέω τρελή. Δηλαδή δεν είναι μια τρελή της φύσης. Είναι παραφύση τρελή αυτή. Κάτσε, τι λέτε, τόσο πολύ? Τόσο. Δικιά σου δεν είναι τόσο? Όχι, τόσο είναι και αυτή, αλλά είναι σε άλλο στυλ αυτή. Με σκοτώνει με την αδιαφορία της. Σε ζηλεύω, να ξέρεις πόσο σε ζηλεύω. Πρέπει να είσαι ευτυχισμένος άνθρωπος. Σου φέρνω για ευτυχισμένος? Όχι. Γιατί όμως, τι σου συμβαίνει? Τι, γιατί εσύ δηλαδή τώρα θα μπορούσες να ζήσεις με ένα φυτό? Τον ονειρεύομαι. Καλά, τα λόγια.
Εσύ είσαι πρώτα και μετά τα λέμε. Φυτό. Έχεις την ησυχία σου όμως, ναι, κάτι είναι και αυτό, τα ξαναγεμίζω, ναι. Υπάρχει μια κατηγορία ανθρώπων που κλέβουνε παιδιά και τότε εμείς τι κάνουμε, μου λες? Νομίζεις πως θέλουν να υιοθετήσουν τη Σύνθια? Εγώ φοβάμαι πάντως. Τι θες να σου πω, Μπελέρ, φοβάμαι. Θα βρίσκεται μια εβδομάδα μακριά από το Ίδρυμα και αν τη συμβεί τίποτα... Άντε, γεια μας. Σ' αρέσει, Ναι. Πολύ, Εσένα? Πολύ. Αλλά εσύ πρέπει να κρατήσεις. Γιατί? Παγίδα να το βλέπει. Πρώτα θα σε γλυκάνει και μετά θα αρχίσει τα βασανιστήρια. Κοίτα πώς το πούνε, το κορμάκι. Αυτές είναι αυτές. Γιατί το κουνέβλες? Το κουνέ, της αρέσει. Όχι. Επειδή ξέρει ότι αρέσει σε σένα το υποψήφιο θύμα. Μην κοιτάς. Μην την κοιτάς. Την κοιτάς. Γιατί να μην την κοιτάς? Για να τις σπάσεις. Την είδες τι έκανε? Μου κλείσει το μάτι. Καλά με θέλει, είναι φως φανάρι. Εσύ δεν βάζεις μυαλό. Τι λέμε τόση ώρα? Τι λέμε? Ότι όλα έτσι αρχίζουν για να σε ρίξει την παγίδα. Μην την κοιτάς. Μην την κοιτάς, το θωμάκι τα. Εκεί να κοιτάς το. Κάνε τη χαριά το θωμά. Εκεί. Ξαναγεμίζω. Μερικές φορές, φίλε, μου έρχεται έτσι να τις βουτήσω το λαιμό και να τις φύγω, μέχρι να τα κακαρώσει, Εγώ θέλω να της δώσω υπνοτικά, Δώσω για έναν τόνο υπνοτικά να κοιμηθεί για πάντα. Εγώ θέλω να ξέρει τι της κάνω, να της το λέω κιόλας. Δεν καθόμαστε λίγο? Και δεν καθόμαστε. Σάμπος έχουμε πουθενά καλύτερα να πάμε. Έχουμε. Εκεί που έχουμε να πάμε είναι 3 χειρότερα. Κόλας είναι. Να σου πω ρε Κώστα, έχω μια απορία. Συγχαρητήρια. Με κοροϊδεύεις? Σε κοροϊδεύω εγώ, όχι βέβαια. Να κοροϊδέψω εγώ, εσένα, το φίλο μου. Τι φίλο, είσαι αδερφός τώρα. Ξέρεις ρε, πώς νιώθω απόψε? Νιώθω σαν να βρήκα το χαμένο μου αδερφό, το ξέρεις. Τώρα με στεναχώρεσες, Γιατί? Γιατί δεν ήξερα ότι έχεις χάσει τα αδερφάκια σου. Εγώ, πότε? Τώρα, πριν. Δεν έχω αδερφό, πώς να το χάσω? Τώρα προηγουμένως δεν είπες ότι νιώθεις σαν να βρήκες το χαμένο σου αδερφό? Απόψε νιώθω σαν να βρήκα το χαμένο αδερφό που δεν είχα ποτέ. Πες μου έτσι για να αισθανθώ κι εγώ καλύτερα. Σ' αρέσει το ψέραμα? Πώς? Πολύ. Αλλά εξακολουθώ να την έχω την απορία. Συγχαρητήρια. Γιατί κάθε φορά που σου λέω ότι έχω μια απορία μου λες συγχαρητήρια? Γιατί είναι ωραίο να έχει κάτι ο άνθρωπος. Ναι, ωραίο είναι, αλλά δεν μ' αφήνεις να το... Δεν μπορώ να την... Κάτσε να βρω την κατάλληλη λέξη, Την απορία. Την απορία, ναι, την απορία, ναι, πρέπει να τη διαπιστώ, να τη διατυπώσω την πουτάνα, την απορία. Διατύπωσέ τη ρουφιάνα. Ναι, αλλά δεν μ' αφήνεις. Για πες μου, αφού το θέλεις τόσο πολύ, γιατί δεν την πουνίκεις, Ρε, μη φωνάζεις, ρε. Σώπα, ρε, μόνοι μας είμαστε, ρε, ποια είναι τώρα? Ξέρεις εσύ τι κρύβει ένας τάμνος από πίσω? Θα μου απαντήσεις αυτό που σε ρωτάω. Ποιο? Γιατί δεν την πνίγεις? Πες μου εσύ πρώτα γιατί την χαπακώνεις.
Και γιατί δεν μου πάει η καρδιά, ρε παιδάκι μου. Ούτε εμένα μου πάει η καρδιά. Εγώ πάντως τη δικιά μου τη λυπάμαι. Κι εγώ τη δικιά σου. Τη δικιά μου. Τη δικιά σου. Τη δικιά σου. Τη δικιά μου. Τη δικιά σου. Τη δικιά μου. Τη δικιά μου. Τη δικιά μου. Σ' αρέσει το ψάρεμα. Κατάλαβες. Θα γυρίσει τώρα μεθυσμένος και 2 μέρες θα ροχαλίζει. 5 μέρες δουλεύει και 2 ροχαλίζει. Πώς να μην πάθουν και εμένα τα νεύρα μου? Όχι, σε ρωτάω, πώς να μην πάθουν εμένα τα νεύρα μου? Μόνη μου ρωτάω, μόνη μου απαντάω. Να κανονίσουμε, να πάμε καμιά μέρα. Πού να πάμε? Για ψάρεμα. Να πάμε, όποτε θες. Μένει μακριά. Εγώ? Εδώ, σε αυτή την πολυκατοικία. Ποια πολυκατοικία? Σε αυτήν εδώ. Εδώ. Σε αυτή, ρε παιδί μου, εδώ μπροστά. Κι εγώ εκεί μένω. Σοβαρά. Ναι. Καλά, και πώς δεν έχουμε συνάντη τίποτα. Δεν ξέρω. Δεν πειράζει, καλή αργά παρά ποτέ. Βέβαια, εγώ λείπω συνέχεια όλη μέρα στην τρεχάλα. Και τα Σαββατοκύριακα, άμα δεν κοιμάμαι, πάω για ψάρεμα. Εγώ πάλι ξέρεις, είμαι κλεισμένος συνέχεια μες στο σπίτι. Βγαίνω καθόλου. Μόνο το πρωί που φεύγω και πάω στη δουλειά. Σε ποιο όροφο μένεις? Στον πρώτο. Εγώ δεύτερο. Από πάνω. Δεν μένετε με νίκιο ή είναι δικό σας? Με νίκιο. Τότε εμείς είμαστε από πάνω σας κοινωνικός, γιατί εμείς είμαστε ιδιοκτήτες. Καταλάβες? Θέλω να πω, ρε παιδί μου, εσάς στη συνέλευση των ιδιοκτητών σας καλούν? Εμάς μας καλούν. Χαίστηκα για τη συνέλευση των ιδιοκτητών. Πώς θα, νομίζω ότι είμαστε διαφορετικοί χαρακτήρες. Και τι σε νοιάζει, μήπως πρόκειται να παντρευτούμε? Καλό! Εάν έπαθε κάτι, θα το μάθω. Θα με πάρουν τηλέφωνο και θα μου πούνε: κυρία μου, ο άντρας σας έπαθε το και το. Εάν δεν έπαθε τίποτα, δεν υπάρχει λόγος να ανησυχώ. Άρα καλύτερα να μην ανησυχώ, γιατί μπορεί να ανησυχώ τζάμπα. Εάν μου πούνε, με πάρουν τηλέφωνο και μου πούνε ότι ο άντρας σας κάτι έπαθε, τότε θα πρέπει να αρχίσω να ανησυχώ. Ευτυχώς που δεν ανησύχησα. Παρακαλώ. Όχι, λέω. Μπορείς να με ξυπνήσεις το πρωί, σε παρακαλώ? Ναι, αλλά βάλε το ξυπνητήρι, γιατί μπορεί να μην το θυμηθώ. Αυτό να μου πεις. Τι ώρα είναι αυτή η έκφυλε πόρνε και τη εστραμμένη μπεκρούλιακα? Σκάσε, άσε με να κοιμηθώ, σκάσε. Και άμα κοιμηθείς, πώς θα σε βρίσω? Δεν θα με βρίσεις. Και αν δεν σε βρίσω, πώς θα εκτονωθώ? Δεν θα εκτονωθείς μέχρι να με ξυπνήσεις το πρωί να φύγω. Πού θα πας? Και τι θα πιάσεις? Τσιπούρες, ζαργάνες και μελανούρια, έτσι τις λένε τώρα τις γκόμενες? Έλα εδώ, αγάπη μου, έλα εδώ λίγο. Έλα βρε, μη φοβάσαι, βρε, χάσου. Έλα εδώ. Τι κάνεις? Καλά. Γιατί χαμογελάς? Τι κοιτάς? Το λεμουδάκι σου πως με εμπνέει. Αχ, πως με εμπνέει.